ψώνια χωρίς πλαστική σακούλα. Τι λέει ρε φίλε? Πώς? Θα κρατάω από το ένα χέρι τα μακαρόνια και τα γάλατα του παιδιού και από το άλλο τα χαρτιά υγείας. Τώρα είναι εικόνα αυτή. Και ένας άνθρωπος, μια πλαστική σακούλα θα σώσει τον κόσμο. Σώζεται ο κόσμος έτσι. Να σου πω κάτι, το καλοκαίρι. Μου ήρθε τώρα το καλοκαίρι. 2 καρπούζια σε μια μασχάλη χωράνε. Δεν χωράνε. Δεν γίνονται αυτά, ρε παιδιά. Γίνονται. Λέω όχι στα πλαστικά μίας χρήσης. Επιλέγω εναλλακτικούς τρόπους γιατί μπορώ χωρίς πλαστικό. Δίκτυο συνεργασίας για το θαλάσσιο περιβάλλον. Μπείτε στο δίκτυο για τη θάλασσα.gr και μάθετε για τις δράσεις του δικτύου μας.